Φίλε, πώς έγινες έτσι? Σιγά μωρέ, ένα τσιγαράκι κάπνισα. Μη με κοροϊδεύεις, αυτό είναι σίγουρα 30 χρόνια κάπνισμα. Πρέπει να έχεις δύναμη χαρακτήρα για να το σταματήσεις. Αλλιώτικα σε βλέπω γρήγορα κάτω από τα ραντίκια. Καλά, με έπεισες. Θα πάω σε γιατρείο διακοπής καπνίσματος. Αρνιέμαι, αρνιέμαι, αρνιέμαι. Οι άλλοι να βαστάνε τα σκοινιά. Αρνιέμαι να με κάνουν ό,τι θένε. Αρνιέμαι να πνιγώ στην καταχνιά. Αρνιέμαι να με κάνουν ό,τι θένε. Αρνιέμαι να πνιγώ στην καταχνιά. Απλώς θέλω τη ζωή μου. Όχι, ευχαριστώ. Απλώς θέλω τη ζωή μου. Ζωή, ζωή, τσιγάρο. Με το 1, 2, 3 πιο δυνατά. Κάνε λίγο φασαρία. Και ακούμε καλά. Φωτιά στα ηχεία. Και η φωνή μας τέρμα. Να η ευκαιρία για να σου κάνω νεύμα. 1, 2, 3 πιο δυνατά. Κάνε λίγο φασαρία. Και ακούμε καλά. Φωτιά στα ηχεία. Και η φωνή μας τέρμα. Να η ευκαιρία για να σου κάνω νεύμα. Α, ας κάνω ένα τσιγαράκι. Όχι, να το κάνεις έξω. Γιατί παρακαλώ? Επειδή εμένα με ενοχλεί ο καπνός. Γιατί βρε μυστήρια, τι θα πάθεις? Μου φέρνει βήχο ο καπνός, πνίγομαι. Και μυρίζουν τα ρούχα μου και τα μαλλιά μου. Ναι, αλλά εγώ θέλω να καπνίσω. Μέσα στην καφετέρια απογορεύεται. Εντάξει μωρέ, θα πάω έξω, αντιπαθητική αντικαπνίστρια. Με τους ανθρώπους. Τι εννοείς, επειδή ακριβήναμε και παρόλα αυτά μας αγοράζουν ακόμα? Άλλη παράνοια κι αυτή, αλλά εγώ αναφερόμουν τις επιπτώσεις στην υγεία. Περίεργο να στέλνουν τις λεμονές τους πίσω και νικοτίνη. Και 4.000 ακόμα χημικές ουσίες. Και ύστερα σου λένε πως έχουν μυαλό οι άνθρωποι. Εγώ το γράφω και πάνω μου. Οι άμυαλοι με κάνουν συνένοχό τους. Κάθε φορά που ανάβω ένα τσιγάρο, αισθάνομαι ότι βοηθάω κάποιον να αρρωστήσει. Μη βάζεις φωτιά στη ζωή σου! Να με προσέχεις, γιατί έχω πέσει χαμηλά. Έχω πέσει χαμηλά, μάτια μου γλυκά. Πώς μυρίζεις έτσι? Επειδή κρατάω τσιγάρα κάθε μέρα. Είσαι πολύ κίτρινο, σαν να έχεις πάθει ίκτυμα. Ξέρεις πόσα χρόνια κρατάω τσιγάρα ανάμεσα στα δύο δάχτυλά μου? Αφού τα δάχτυλά σου έχουν κυτρινίσει, φαντάς πως θα είναι τα πνευμόνια του αφεντικού σου. Μπορείς να πεις στο αφεντικό σου να βγει ένα στο να πεις το κάπνισμα. Θα τον πείσω να κάνει μια προσπάθεια. Ίσως το μυαλό του καταφέρει.